Αυτό σου κινεί. Μαλακές του κεφάλι σου. Μάμι, μάμι, πόντικο μάμι. Τράβα βίντεο. Δεν πόσο μαλάκας είσαι να σου πω κόσμο. Πήγα μια σε να σου πω κόσμο. Κοιτάξτε εδώ και κοιτάξτε μετά. Κομμάμι. Κοιτάξτε ένα μπουστό νέο. Πες το. Κομμάμι. Γιατί μαλάκα, δεν σε χαλασέ. Δεν σε χαλασέ. Καταρχή. Παλιγιάννη, βρεις τη σιρούλα σου. Καταρχή. Δεν υπάρχει αυτή πέρα. Ω, δηλαδή. Βρεις τη σιρούλα μου. Έτσι. Εντάξει, μπουστό νέο. Μπορεί να και να μας μαλάκα να πάει. Σου μιλάω. Συνέντευξη ποντικομάμιος. Σου μιλάω. Έλα, πες το. Σου μιλάω. Πες το. Κόφτω. Μίλα στην κάμερα. Έλα να ζεις. Μίλα στην κάμερα. Έλα, μαλάκα, ξεκόλλα. Έλα να ζεις. Ήρθα, μαλάκα, ξεκόλλα. Νάτι. Τόπος διαμονής, πείτε μας. Κρήτη Aquarium. Έχει πάρει το διοικητή με κάμερα κινητό. Live mind. Ναι, πώς. Ναι, επιλέγει μας το τόπο του μέσα στα γραφεία. Δεν σε συμφέρει. Είμαι αδερφούλα και θα πάω στον κύριο διοικητή. Άρα, είναι συνήθως. Ότι είσαι αδερφή και πας συνέχεια του διοικητή. Με λένε Θεοδόρια, πάω στον διοικητή. Είμαι Ρουφιάνος. Άμα δεν παίρνεις μία, δύο, τρεις δευτερόλεπτα. Ρουφιανιά. Κανονικά. Ρουφιάνος. Χλεχλές. Λέμπουρας. Κάτσε βλάκα. Λέμπουρας. Κάνε τα δικά σου. Να τα ψάρια. Πλούτς. Welcome to my ψάρ. Έλα ψαρούλι. Κάνε τα δικά σου πέσα στην κάμερα. Πού είναι ο Παλιγιάννης η σουρούλα μου εδώ πέρα. Από πού είσαι παιδί μου. Ψαροκάικο. Ψαροκάικο. Παγίδα. Πάρτε φάτσα. Ζεν πρεμιά. Νάτος. Ο Δον Ζουάν του 21ου αιώνα. Ο υπότης της ασφάλτου. Θεοδόρου Ιωάννης. Παίρνει το στρατηγό τώρα. Κάνει απανάντητη. Πες τι παρά στην κάμερα, μαλακά. Πες τι παρά στην κάμερα. Πες στην κάμερα. Να το σοβαρείς. Κοιτάξτε. Πάρτε boy. Η κάμερα δεν το χωράει. Η κάμερα δεν το χωράει. Πρέπει να κουνήσω όλη την κάμερα. Να το... Ρίξε ένα γελιό. Αφάψε το. Ποντικομαμίστικο. Αφάψε το. Μου κλαις τα αρχίδια. Πάρε τον διαδοχούς. Τον πήρα και μου είπε ότι είσαι κότα μεγάλη. Ναι. Μαλαγίες. Κοτόπουλο χαλκιδιάτικο. Το κοτόπουλο χαλκιδιάτικο. Κοτόπουλα χαλκίδας. Θεοδόρου. Κοτόπουλα χαλκίδας ο Θεοδόρου. Έχουμε τον Μίκο και τρώω κάτι μαλαγίες Νάτος. Γιατί δεν είναι στη φάτσα στην κάμερα. Δεν παίζει. Στις σόντες μόνο τις πουτάδες δείχνουμε. Καλό. Τους παραγωγούς θα αφήνουμε απ' έξω. Αυτούς που γαμάνε δεν τους δείχνουμε. Ναι. Πότε κάνεις εδώ εγώ. Φίλοι, το μαλάκα. 3-7 στηράκια έχεις να γαμίσεις μαλάκα. Δεν σε όλα ψυχολογικά σου προβλήματα. Ναι. Θα το μετανιώσεις. Εντάξει, κάτι πει. Θα αντέξεις και το στο βίντεο να το λέω. Ναι. Θα το μετανιώσεις. Καλά, αυτό το ακούω εδώ κάτι μέρες και ακόμα τίποτα. Προς στιγμήν, άκου. Θέλω να το δεις. Δεν μου έρχεται. Ναι. Θέλω να το δεις. Έγινε. Άντε, πότε. Έγινε. Πότε, ρε. Μην έρθει να μου πεις μετά. Ώρα και ημερομηνία θέλω. Τι ξέρω. Δεν ξέρω. Εγώ σου λέω ποτέ δεν θα γίνει. Γιατί είσαι μία μάμη. Ποντίκο μάμη. Έγινε. Πού πας.
Ξέφυγε το ποντίκι. Τα ποντίκια τρέχουνε να φύγουνε. Γεια σου ποντίκιε.